στη Διεύθυνση Υγείας της Περιφέρειας Κρήτης θα σταματήσω λίγο παραπάνω, μιας και είμαστε στην περιφέρεια, καλημερίζοντας τον κύριο Αντώνη Παπαδάκη. Καλημέρα σας κύριε Παπαδάκη, πώς είστε? Καλημέρα, καλημέρα, καλά εσείς? Διότι εδώ τις προηγούμενες ημέρες είδα ότι υπάρχει μια ανακοίνωση αναφορικά με την αποτελεσματική καταπολέμηση των κουνουπιών για την προστασία της δημόσιας υγείας και έχετε μια παραπάνω έτσι στόχευση σε ό,τι έχει να κάνει με τους επιχειρηματίες ιδιοκτήτες ξενοδοχειακών καταλυμάτων αναφορικά με τον καθαρισμό των κολυμβητικών δεξαμενών. Ναι, βεβαίως. Κάθε χρόνο το αναφέρουμε, γιατί οι κλειστές κολυμβητικές δεξαμενές με το στάσιμο νερό που είχαν, είτε αυτό ήταν πρόχεινο, είτε σκοπίμως που κάποιοι επιχειρηματίες για τεχνικούς λόγους κρατούν το νερό, δηλαδή για να μην έχουμε προβλήματα με τη διαστολή και συστολή, αυτό είναι εστίες, πολύ μεγάλες εστίες κουνουπιών. Καταγράφεται και από τις παγίδες μας που έχουμε πέριξ μεγάλων ξενοδοχειακών μονάδων, δηλαδή βλέπουμε αυξημένους πληθυσμούς κουνουπιών, και κάθε χρόνο ευαισθητοποιούμε τους ιδιοκτήτες να προβούν σε καθαρισμό, ούτως ή αλλιώς θα το κάνουν λίγο πριν την έναρξη της τουριστικής περίοδου, διότι δεν πρέπει με τίποτα να μας ξεφύγει η διαδικασία του προγράμματος καταπολέμησης κουνουπιών, γνωρίζετε τη σημασία τους. Και επίσης ήδη βιώνουμε εξαιτίας της κλιματικής κρίσης προβλήματα από τα κουνούπια, και αν θέλετε μπορώ να αναφερθώ τι έδειξε και η πρώτη φορά που γίνεται μελέτη χειμώνα σε επίπεδο πληθυσμών κουνουπιών στο νησί μας. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον, σαφέστατα. Έγινε μελέτη κατά τη διάρκεια λοιπόν του χειμώνα σε ό,τι έχει να κάνει με τον πληθυσμό των κουνουπιών. Για πείτε λοιπόν κύριε Παπαδάκη. Ναι, δύο είναι τα χαρακτηριστικά που βγαίνουν από αυτή τη μελέτη. Είναι ότι είχαμε πάρα πολύ ψηλές θερμοκρασίες για την εποχή, δηλαδή δεν ήταν χειμώνας. Είχαμε θερμοκρασίες και 15 και 20 βαθμούς, που σημαίνει ότι ευνοείται η συνέχιση του κύκλου ζωής των κουνουπιών. Είχαμε λοιπόν πληθυσμούς, δεν ήταν ιδιαίτερα μεγάλοι. Αυτό όμως που μας θορύβησε λίγο είναι ότι βρέθηκαν πολύ νωρίς κουνούπι τίγρης, το είδατε, δηλαδή κουνούπι τίγρης, αυτό το γνωστό που έχει ήδη κατοικήσει στην Κρήτη, και ανοφελή. Όταν μιλάμε για αυτά τα δύο είδη. Τι σημαίνει ανοφελή, είπατε? Ναι. Ανοφελή. Ναι. Αυτό είναι το είδος κουνουπιών που μεταφέρει την ελονοσία. Άρα καταλαβαίνετε αμέσως αν ομιγέννητο έχουμε κάποιον επισκέπτη το νησού. Γιατί συνήθως, όχι συνήθως, αυτή τη στιγμή τα τελευταία χρόνια έχουμε μόνο εισαγόμενα κρούσματα. Πέρυσι είχαμε 3 από τουρίστες που πήγαν σε χώρες που ενδημεί ελονοσία, ήρθαν εδώ και νόσησαν και σήμανε συναγερμός. Διότι αν αυτούς τους ανθρώπους τους τσιμπήσει αυτό το συγκεκριμένο είδος κουνουπιού, θα το μεταδώσει και σε άλλους. Και μάλιστα έχει καταγραφεί στη χώρα και ενδονοσοκομιακή λίμωξη. Δηλαδή, ο άνθρωπος που πήγε να νοσηλευτεί με ελονοσία, τον τζίμπησε ανοφελές κουνούπι, δεν έγινε στην Κρήτη, έγινε στην Αθήνα, και μετά κόλλησε, αν νομίζω, όλους 2-3 ασθενείς. Το ένα λοιπόν δεδομένο είναι, όπως λέτε, ότι εξαιτίας των υψηλών θερμοκρασιών συν 15 βαθμοί Κελσίου στην περίοδο που περάσαμε, που υποτίθεται ήταν χειμερινή, βοήθησε τους πληθυσμούς των κουνουπιών να επιζήσουν σαν πρώτο δεδομένο. Κατά δεύτερον, μέσα σε αυτούς τους πληθυσμούς, δύο συγκεκριμένοι τύποι κουνουπιού εντοπίστηκαν, το κουνούπι τίγρης και ο τύπος ανοφελής, έτσι δεν το είπατε? Ανοφελές, ναι, ναι. Ανοφελές, που είναι οι δύο τύποι οι οποίοι μπορούν να μεταφέρουν και την ελονοσία, και σας έχει θορυβήσει λίγο παραπάνω. Ναι, το ανοφελές, το κουνούπι τίγρη μπορεί να μεταδώσει δάκιο, τσικουκούνια, όλα αυτά τα νοσήματα, ναι, που δεν θέλουμε καν να τα ακούμε. Αυτό λοιπόν βγαίνει το συμπέρασμα, είναι ότι η κλιματική κρίση στο κομμάτι των κουνουπιών έχει αρχίσει και κάνει τα, αφήνει το αποτύπωμά της. Πρέπει λοιπόν να προσέξουμε γι' αυτό και οι πολίτες, εξού και το δελτίο τύπου της υπηρεσίας μας. Οι πολίτες πρέπει να φροντίσουν στις αυλές τους, τα γνωστά, τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές, αλλά καμιά φορά τα ξεχνάμε. Το οποιοδήποτε πλαστικό πιατάκι που έχει στάσιμο νερό, αν δείτε και φωτογραφίες που μας στέλνουν τα συνεργεία, είναι γεμάτο προνύφες και μπορεί να δώσει πολύ μεγάλο αριθμό κουνουπιών. Αλλά ακόμα περισσότερο οι μεγάλες και οι μικρές κολυμβητικές δεξαμενές, τα συντριβάνια, οτιδήποτε εκεί μπορεί να παραμείνει, είτε βρόχινο νερό, είτε εμείς το έχουμε αφήσει στάσιμο, είναι πολύ μεγάλες αιστείες.
ανάπτυξη κουνουπιών. Πρέπει λοιπόν όλοι να βοηθήσουμε, γιατί και φέτος θα είναι μια δύσκολη χρονιά. Γνωρίζετε ότι το Υπουργείο Υγείας και ο ΔΗ πλέον θα κατατάσσει τις περιοχές της χώρας σε επίπεδα επικινδυνότητας. Και έχω άλλη μια είδηση να σας πω, ότι όπως το είχαμε προβλέψει, η περιφέρεια Κρήτης είναι στο χαμηλότερο επίπεδο κινδύνου, δηλαδή στην κατηγορία 1, διότι σε βάθος πενταετίας δεν είχε η εκτίμηση κινδύνου, να πω, γίνεται με το πιο σημαντικό νόσημα που είναι ο ιός του Δυτικού Νείλου. Την τελευταία πενταετία λοιπόν δεν είχαμε κανένα κρούσμα ούτε σε άνθρωπο, αλλά δεν είχαμε και κυκλοφορία του ιού σε αίμα πτηνών ή ακόμα και στα ίδια τα κουνούπια που συλλέγουμε. Άρα κρατήστε αυτό το πολύ θετικό για την περιοχή μας, για την περιφέρεια Κρήτης, και συνεχίζουμε να παραμείνουμε σε αυτό το επίπεδο, αλλά πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Γι' αυτό και απευθυνόμαστε στους πολίτες, και βέβαια οι πολίτες, να ξαναθυμίσουμε το τηλέφωνο επικοινωνίας με την ανάδοχο, όταν δουν εστίες κουνουπιών ή τέλος πάντων ανθυγινές εστίες με στάσιμα νερά που μπορεί εν δυνάμει να δημιουργήσουν προβλήματα, να τηλεφωνούν στο 2310 678 910, εργάσιμες ημέρες και ώρες. Ξαναλέω όμως, όχι σε ιδιωτικούς χώρους, γιατί προχτές είχα ένα τηλέφωνο να πάει η περιφέρεια να ψακάσει τον ακάλυπτο της πολυκατοικίας κτλ. Αυτό δεν είναι αρμοδιότητα. Αν είναι κάτι που δημιουργούσε μεγάλο πρόβλημα, ναι, αλλά δεν μπορεί, απαγορεύεται καταρχήν ιδιωτικά συνεργεία να μπουν σε ιδιωτικούς χώρους, έτσι. Μόνο με άδεια. Άρα δηλαδή ο ιδιώτης, θέλετε να πείτε, ο καθένας από εμάς αναλαμβάνει, αν θέλει να ψεκάσει με διάφορα σκευάσματα το δικό του το χώρο. Πού τα βρίσκει ωστόσο αυτά, είναι ένα ζητούμενο, και πώς ξέρει ότι αυτά είναι τα κατάλληλα, επίσης είναι ένα δεύτερο μεγάλο θέμα, κύριε Παπαδάκη. Ευχαριστώ για το ερώτημα, για να μην γίνει παρεξήγηση. Για να ψεκάσει κάποιος ιδιώτης απαγορεύεται, γίνεται από αδειοτημένες από το Υπουργείο Γεωργίας Αγροτικής Ανάπτυξης πλέον ειδικούς επιστήμονες, που πρέπει να είναι και παρόντες κατά τη διάρκεια των εφαρμογών. Άρα εμείς το μόνο ως πολίτες μπορούμε να κάνουμε, από τα σούπερ μάρκετ να προμηθευόμαστε ετοιμοαπαθητικά, έτσι, είτε που μπορεί να τα ψεκάσει το δέρμα ή που είναι για την αυλή, αυτά τα γνωστά τα φιδάκια, τα υγρά, οι ταμπλέτες. Κανένας δεν επιτρέπεται, απλώς ιδιώτης, να ψεκάσει, ακόμα και αν ξέρετε αυτό, αν είναι γεωργός και γνωρίζει ότι ξέρει, όχι, απαγορεύεται. Μπορεί να απευθυνθεί σε κάποιο ιδιωτικό φορέα, αλλά. Μα υπάρχουν σκευάσματα τα οποία δίδονται στη Λιανική στον κάθε ιδιώτη από καταστήματα τα οποία πουλούν γεωργικά εφόδια, που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας από εμάς, ενδεχόμενα στο δικό του το σπίτι, στο δικό του τον κήπο. Το γνωρίζετε αυτό? Εντάξει, αυτά είναι τα απλά, τα που έχουν άδεια ακριβώς όπως είπατε, για λιανική διάθεση σε πολίτες. Ναι. Εντάξει, αλλά καλό θα είναι, επειδή είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη διαδικασία η χρήση των φαρμάκων. Τα έχουμε πει και με την πανδημία, μην έχουμε τώρα άλλα προβλήματα, ο καθένας να κάνει εφαρμογές. Θα μπορούσε, αλλά θα μπορούσε, και το κυριότερο είναι, εμάς μας ενδιαφέρει να μην υπάρχει η πηγή. Γιατί έγινε και πρόσφατα, πέρασε λίγο, δεν αναδείχθηκε ένα συνέδριο που έγινε από αυτές τις εταιρείες, από το σύνδεσμό τους. Πρώτο περιφερειακό συνέδριο που έγινε στην Κρήτη, δηλαδή ήταν πάρα πολύ σημαντικό, που ο καθηγητής ο κ. Βότας ανέδειξε δύο προβλήματα σε αυτό το κομμάτι, και είναι γνωστά σιγά σιγά. Πρώτον, της ανθεκτικότητας σε αυτές τις ουσίες, και δεύτερον ότι ολοένα και λιγότερες εταιρείες παραμένουν που παράγουν βιοκτώνα, ετομοκτώνα. Άρα ποια είναι η λύση? Η λύση είναι να πας στην πρόληψη, η λύση είναι να πας σε μεθόδους διαφορετικές, όχι δηλαδή κατάχρηση φαρμάκων, οι οποίοι από τη μια όλο και ένα λιγοστεύονται αυτά το είδους τα φάρμακα, και κατά δεύτερον δεν είναι και αποτελεσματικά, γιατί αναπτύσσουν τα έντομα, τα κουνούπια, μια ανθεκτικότητα. Άρα λοιπόν γι' αυτό καταλαβαίνετε τη σημασία της ανακοίνωσής μας, που ενεργά όλοι οι πολίτες να μπουν στο παιχνίδι της πρόληψης. Να θυμίσω το πάρα πολύ ωραίο σλόγγαν της περιφέρειας Κρήτης, μήπως και εσύ εκτρέφεις κουνούπια στο σπίτι σου, στην αυλή σου. Άρα όλοι είμαστε συνεργοί στη δράση για την προστασία, γιατί τα προβλήματα από τα κουνούπια ολοένα και γίνονται περισσότερο. Να θυμίσω ότι είμαστε σε φυλακή, όμοιγε το μην έρθει
το Αιγυπτιακό κονόπι που αυτό θα επαναφέρει ασθένειες όπως ο Δάκης Πυρετός. Άρα, κλιματική κρίση και όλα αυτά τα παθογόνα και η ανάδειξη πάλι των διαβιβαστών σε σημαντικό κρίκο που θα διασφαλίσει τη δημόσια υγεία, αν τα αποτρέψει όλα αυτά, πρέπει να βοηθήσουμε. Σε ό,τι έχει να κάνει με το Αιγυπτιακό κονόπι, παραμένουν οι παγίδες στους χώρους όπου είχαν τοποθετηθεί από την προηγούμενη χρονιά και στις πύλες εισόδου. Βεβαίως επανατοποθετούνται, αυτές αφαιρέθηκαν, έχουν ήδη μπει και επίσης πάλι πρωτοποριακά εμείς τρέξαμε. Βγήκε μια εγκύκλειος του Υπουργείου Υγείας το Μάη, ζητούσε κάποια προαπαιτούμενα. Οφείλω να σας πω ότι εμείς όλα αυτά τα προαπαιτούμενα τα είχαμε προβλέψει, δηλαδή να σας πω συγκεκριμένα. Ζητούσε επαγρύπνηση στα κημητήρια. Γνωρίζετε ότι ο κάθε άνθρωπος που έχει εκεί έναν δικό του άνθρωπο και θα πάει, θα βάλει τα λουλούδια, όμως αυτό, ακόμα και αυτά τα στάσιμα νερά, σε αυτά τα κλαστράκια είναι πρόβλημα. Γι' αυτό και ο ΔΥ δίνει οδηγίες να χρησιμοποιούμε άμμο και όχι εντάξει και πλαστικά λουλούδια. Καταλαβαίνω ότι είναι λίγο δύσκολο ο ανθρώπινος πόνος να ακολουθήσει και τις οδηγίες αυτές. Εμείς λοιπόν, να επανέλθω σε αυτό το κομμάτι, είχαμε προβλέψει ήδη από το Δεκέμβρη και τρέξαμε ειδικό πρόγραμμα για τα κημητήρια των πρωτευουσών του νησιού. Δηλαδή σε όλες τις πρωτεύουσες, ακόμα και όσο αριθμό κημητήριο να έχει, εμείς βάλαμε συνεργεία. Για το Αιγυπτιακό κονούπι τώρα όλα αυτά. Για τα πάντα. Τι εννοεί τα πάντα, για όλους τους τύπους κουνουπιών, αυτό θέλετε να πείτε. Για όλους τους τύπους, ναι. Το Αιγυπτιακό μας απασχολεί κυρίως. Προσπαθούμε να βάλουμε παγίδες στις πύλες εισόδου που είπατε. Άρα λοιπόν, αυτό είναι ένα τέτοιο. Ωραία, μισό λεπτό για να το μαζέψω λίγο στο δικό μου το μυαλό. Κύριε Παπαδάκη, αυτό που με τις παγίδες στα κημητήρια των μεγάλων πόλεων, που είναι ας πούμε η Σιτία, ο Άγιος Νικόλαος, το Ηράκλειο, το Ρέθυμνο, τα Χανιά, η Ιερά Πέτρα, αυτό θέλετε να πείτε. Σας μπέρδεψα λίγο γιατί είναι πολλές οι δράσεις που κάνουμε. Έλεγα λοιπόν να το πιάσω λίγο από την αρχή. Το Υπουργείο Υγείας ζήτησε κάποια πράγματα. Αυτά που ζήτησε εμείς τα είχαμε προβλέψει. Και είναι τι. Πρώτον, να το πιάσω από εκεί που το αφήσαμε. Για τις παγίδες στις πύλες εισόδου για το Αιγυπτιακό κονούπι Τίγρης. Και με τον ΕΟΔΗ θα έχουμε παγίδες και δικές μας παγίδες. Δηλαδή ένα έξτρα πρόγραμμα. Το δεύτερο που ζήτησε είναι αυτό με τα κημητήρια. Ήδη το τρέξαμε, σας λέω, εμείς το είχαμε κάνει από το Δεκέμβρη, είχαμε προετοιμαστεί και ολοκληρώνεται. Το τρίτο πράγμα είναι για την ελονοσία. Είχε γίνει και μία παρερμηνία όταν βγήκε στον αέρα η πρόσκληση για αυτό το έργο. Δεν έχουμε, να το τονίσω άλλη μια φορά, εγχώρια ελονοσία δεν έχει εμφανιστεί τα τελευταία χρόνια στην Κρήτη. Αυτό ενδιαφέρει και τον ΕΟΔΗ και το Υπουργείο Υγείας και εμάς και όλες τις αρχές. Να μην έχεις ντόπιο, να το πω για να καταλάβει κάποιος, περιστατικό ελονοσίας. Ωραία. Δεν έχουμε λοιπόν εγχώρια ελονοσία, είναι το ένα. Μέσα από όλα αυτά τα προγράμματα τα οποία είτε ζητάει το Υπουργείο ΕΟΔΗ, είτε αυτά τα οποία εσείς ουσιαστικά έχετε ξεκινήσει πριν σας το ζητήσουν, δεν μας δείχνουν ιδιαίτερα προβλήματα εκτός από αυτά τα οποία έχετε αναφέρει μέχρι τώρα. Υψηλές θερμοκρασίες, ένας πληθυσμός ο οποίος είναι περισσότερο αυξημένος σε σχέση με άλλες εποχές για το χειμώνα, διότι δεν έχουν ψοφήσει τα κουνούπια, να το πούμε πάρα πολύ απλά. Λέτε ότι από τις παγίδες σε ό,τι έχει να κάνει με το κουνούπι Τίγρης και το ανοφελές, ναι μεν σαν παρουσία υπάρχει, αλλά εμείς δεν έχουμε εσωτερικό ή εγχώριο κρούσμα ελονοσίας. Επίσης, με βάση αυτά τα οποία ζητάει ο ΕΟΔΗ, αλλά εσείς έχετε ξεκινήσει από το Δεκέμβριο παγίδες για παντός είδους κουνούπια στα κημητήρια όλων των μεγάλων πόλεων, εκεί ποιο ήταν το αποτέλεσμα, κύριε Παπαδάκη? Εκεί είναι, γι' αυτό ακριβώς και ο ΕΟΔΗ το ζητούσε, βρέθηκαν πολύ μεγάλοι πληθυσμοί κουνουπιών. Γιατί και σε εμάς εδώ, Ακριβώς. Υπάρχει το στάσιμο νερό σε όλες αυτές τις διαδικασίες εκεί ενός κημητηρίου και δεν μείναν βέβαια εκεί όπου χρειάστηκε. Ψεκάσαμε κιόλας, έτσι. Δηλαδή δεν είμαστε μόνο στο επίπεδο παρακολουθούμε, βρίσκουμε και τέλειωσε η δουλειά μας. Κάνουμε και δράσεις και κυρίως βέβαια πρέπει να γίνουν και δράσεις ενημέρωσης. Ζητήσατε αντικατάσταση των δοχείων με το νερό των αμφοδοχείων με κάτι άλλο, είτε με άμμο είτε με κάποιο άλλο υλικό?
Ναι, ακριβώς. Έχω μόνο να το ολοκληρώσω σαν ερώτημα που μπήκε μέσα στο μυαλό μου. Ζητήσατε και τη συνδρομή των δημοτικών αρχών σε ό,τι έχει να κάνει με τα αρμόδια τμήματα, αντιδήμαρχοι κλπ. Να εκδώσουν οδηγία βάσει του κανονισμού λειτουργίας των κημητηρίων, ώστε να μην υπάρχουν ανθοδοχεία με φρέσκα λουλούδια. Σαφέστατα. Και μάλιστα η εγκύκλωση που σας ανέφερα από το Υπουργείο Υγείας που το ζητούσε αυτό, ούτως ή αλλιώς απευθυνόταν στις δημοτικές αρχές. Δηλαδή, σας λέω, εμείς είχαμε την πρόνοια και το προβλέψαμε, όμως στο χαρτί που το έγγραφα, η εγκύκλωση του Υπουργείου Υγείας απευθύνεται σαφέστατα και στους Δήμους. Για να μην ξεχνάμε αυτό που σωστά είπατε, ότι είναι αρμοδιότητα των Δήμων. Είναι όλα δημοτικά κημητήρια, οπότε έχουν συναρμοδιότητα σε αυτό το κομμάτι. Δώσαμε τις οδηγίες, αλλά τις οδηγίες αναφέρει ρητά και είναι αυτές που είπατε με την αντικατάσταση, όπου είναι με νερό. Θα πρέπει να είναι, αν μπορούμε, πλαστικά φυτά, με άμμο και όλα τα σχετικά. Τις έχουν λοιπόν οι Δήμοι και πρέπει και αυτοί να εφαρμόσουν, γιατί το κομμάτι της δομοκτονίας των κουνουπιών δηλαδή έχει εμπλέκει και τους Δήμους. Μπορεί η Περιφέρεια Κρήτης να έχει αναλάβει και τα έξοδα αλλά και την όλη διαδικασία με τα τριετή προγράμματα, αλλά και οι Δήμοι έχουν τοπική αρμοδιότητα και θα μπορούσαν να συνεισφέρουν. Άλλωστε τους αναφέρει, σας ξαναλέω και πάλι, η εγκύκλωση του Υπουργείου Υγείας. Γίνεται στη συνέχεια έλεγχος από εσάς για να δείτε εάν τα μέτρα τα οποία έχουν ζητηθεί, αυτά τα οποία είχατε εσείς υιοθετήσει, κύριε Παπαδάκη, έγιναν όντως έτσι όπως έπρεπε να γίνουν για να προλάβουμε καταστάσεις δύσκολες, τουλάχιστον μέσα στα κημητήρια. Ας πούμε, εγώ έχω απέναντί μου εικόνα το νέο κημητήριο του Ηρακλείου και λέω το εξής: έχει γίνει, ας πούμε, και ως παράδειγμα το φέρνω, έχει γίνει επανέλεγχος για να δείτε με τα στάσιμα νερά, με τα νερά στα δοδοχεία, τι ακριβώς γίνεται? Εντάξει, έγινε η πρώτη αυτοψία. Τώρα θα επακολουθήσει η δεύτερη. Και μάλιστα, μια που το αναφέρετε, στο παλαιό θα στείλουμε και κάποια έγγραφο με κάποιες παρατηρήσεις, γιατί υπάρχουν εκεί κάποια σημεία που ξέρετε έχουν... Στο νεκροταφείο του Αγίου Κωνσταντίνου, θέλετε να πείτε? Ναι, που υπάρχει εκεί ένα κομμάτι που σιγά σιγά γίνεται ανενέργο, χρήζει καθαριότητας, γιατί όλα αυτά επιβαρύνουν όχι μόνο από τα κουνούπια, είναι και οπτική ανθυγιεινή αιστεία, αλλά και γενικά, δηλαδή έχουμε υλικό που θα στείλουμε στο Δήμο προκειμένου να γίνει μια εξυγίανση του χώρου, ότως ώστε να μην έχουμε προβλήματα όχι μόνο από τα κουνούπια, ξαναλέω και πάλι, χρειάζεται, επειδή σιγά σιγά αυτό εγκαταλείπονται κάποιοι... Εγκαταλείπεται το μεγαλύτερο μέρος του. Μένουν τυπικά πράγματα. Το αγγλικό νεκροταφείο, η οικογενειακή τάφη και όλα τα υπόλοιπα φέμπουν. Ναι, αλλά δεν σημαίνει ότι τα έχουμε και έτσι όλα τα χώματα, τα μπάζα. Χρειάζεται μια εξήγηση. Ναι, τα ανοιχτά ταφοπέδια και όλα τα υπόλοιπα. Όλα αυτά, αυτό είναι γνωστό και είναι και το αισθητικό κομμάτι και για τους ανθρώπους οι οποίοι μένουν γύρω-γύρω από το νεκροταφείο, είναι και υγιεινή. Και θα ζητήσετε τι ακριβώς, εξυγίαση του χώρου, τι περιλαμβάνει? Εξυγίαση του χώρου αυτού, ναι. Τι περιλαμβάνει αυτό δηλαδή? Πρέπει να φύγουν από εκεί τα μπάζα, να καθαρίσει, να μην έχουμε όλη αυτή την οπτική, αλλά όπως μπορεί να είναι, αυτό είναι ιδανικές συνθήκες για έτομα, για τροχτικά, ανά πάσα στιγμή αυτές οι παραμελημένες, να πω έτσι, μπάζα, είναι... Εντάξει, μην τώρα με το κόσμο είναι λίγο ό,τι το... Ό,τι είπατε, μπάζα, τροχτικά, κουνούπια και όλα τα υπόλοιπα, ο χώρος σταδιακά θα πρέπει τουλάχιστον να μην είναι έτσι. Και ανοιχτά τα φοπέδια και όλα τα υπόλοιπα τα οποία είπατε. Λοιπόν, εγώ τις κρατώ αυτές τις παρατηρήσεις, αλλά ξέρετε, έρχεται και ένα μήνυμα και σας ρωτάνε το εξής. Όταν μιλάτε για το αιγυπτιακό κουνούπι και μιλάτε για παγίδες, λέει, στις πύλες εισόδου, ποιες είναι αυτές οι παγίδες, αν έχετε την καλοσύνη, μιας που ανοίχθηκε η κουβέντα, να απαντήσουμε στο ερώτημα, στην απορία? Κοιτάξτε, το Αιγυπτιακό κουνούπι Τίγρης είναι ήδη στην Κύπρο, που σημαίνει ένα κρουαζιερόπλοιο, μια απευθείας πτήση, μπορεί με κάποια αποσκευή, με κάποιο εμπόρευμα να είναι. Είναι λοιπόν ειδικές παγίδες προσέλκυσης, δεν κάνουν κάτι, προσελκύουν όλα τα κουνούπια, είτε αυτές είναι με... είτε με διοξίδιο, συνήθως αυτές για το Αιγυπτιακό είναι με φωτισμό και συλλέγει όλα τα είδη κουνουπιών. Αυτά στέλνονται στο ΙΤΕ, στην ομάδα του κύριου Βότα, και τα ταυτοποιεί σε επίπεδο γένους και είδους.
Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, είναι όπως και οι υπόλοιπες παγίδες. Απλά έχουν στόχευση στις πύλες εισόδου που εκεί θα βρει. Δεν μπορεί δηλαδή μια στιγμή το Αιγυπτιακό κουνούπι Τίγρης, εκτός αν κάτι μας έφυγε από την Κύπρο, να βρεθεί, ας πούμε, στη Μεσαρά, θα πάει στο λιμάνι του Ηρακλείου, θα πάει στο αεροδρόμιο των Χανίων, έτσι, έτσι θα ξεκινήσει. Αν τώρα μη γίνεται το βρούμε εκεί πέρα στη Μεσαρά, σημαίνει ότι μας ξέφυγαν τα μέτρα και όχι μόνο ήρθε, αλλά έχει επεκταθεί. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Από πέρυσι το παρακολουθούμε τις πύλες εισόδου στην Κρήτη και βέβαια ούτε στην υπόλοιπη χώρα έχει βρεθεί. Όμως ξαναλέω, στην Κύπρο έχει ήδη κατοικήσει και γι' αυτό και η Κύπρος, και να επανέλθω στο κομμάτι που λέγαμε με την ανθεκτικότητα και τα λιγοστά εντομοκτώνα, βιοκτώνα φάρμακα, έχουν ένα πρόγραμμα που συλλέγουν αρσενικά κουνούπια, τα σφυρών με ακτινοβολία, ένα ειδικό πρόγραμμα χωρίς να τα καταστρέφει, δηλαδή να είναι λειτουργικά, να μπορούν να πετάνε, και μετά τα επιστρέφουν στη φύση να ανταγωνιστούν τα άγρια αρσενικά και έτσι αυτά τα σφυρωμένα να επιφέρουν τα αυγά των θηλυκών πλέον να μην είναι δυνατά να παράγουν τους πληθυσμούς. Βλέπετε, σιγά σιγά η επιστήμη προχωράει και σε μεθόδους μη χημικής καταπολέμησης. Τι άλλο θα μάθω σήμερα? Ορίστε. Τι άλλο θα μάθουμε σήμερα? Αρκετά. Νομίζω θα σταματήσω εδώ. Είπατε πάρα πολλά. Τι άλλο θα μάθουμε σήμερα? Στήρωση με κουνουπιώνα, είπατε. Όχι με φάρμακο, με άλλο τρόπο. Για τον τρόπο που το αναφέρετε, πραγματικά είναι αξιοσημείωτα όλα αυτά. Σε περίπτωση που το Αιγυπτιακό κουνούπι, προεκτείνω εγώ το ερώτημα, πάει λίγο παρακάτω και το εντοπίσετε σε κάποια άλλη περιοχή βάσει των όλων των μέτρων, των μεθόδων που έχετε ακολουθήσει, υπάρχει ειδικό σχεδιασμός για την καταπολέμησή του, δηλαδή ειδικά για αυτό το είδος, κύριε Παπαδάκη? Είμαστε έτοιμοι γι' αυτό? Όχι, δεν έχει ειδικότερη καταπολέμηση. Θα το μοχτώ να τα υπάρχουν, θα το πιάνουν. Απλά θα πρέπει να γίνει μετά στο σημείο που θα βρεθεί, όπως το κάνουμε και με το ασιατικό κουνούπι Τίγρης. Πάμε πόρτα-πόρτα, τα περπατάμε αυτά τα σημεία που βρέθηκε πέριξ. Βρίσκουμε αν υπάρχουν πηγές, στάσιμα νερά. Ψεκάζουμε πλέον. Το πρόγραμμα, να ξέρετε, όλα τα προγράμματα που είναι και για την προστασία της φύσης, είναι κυρίως με προνυμφοκτονία, δηλαδή στο νερό, βάκυλος που δεν είναι ουσιαστικά φάρμακο, δεν είναι μάλλον φάρμακο, να καταπολεμήσουμε τις προνύφες, ούτως ώστε να μην γίνουν κουνούπια. Σε τέλειο έτοιμο πρέπει να είναι πολύ ακραίο, όπως αυτό που λέτε τώρα, για να πάμε να μην υπάρξει καμία περίπτωση ότι θα τσιμπήσει κάποιον. Άρα, ομιγέντο, είμαστε πανέτοιμοι, γιατί το ίδιο πρόγραμμα θα εφαρμόσουμε, όπως το κάναμε όταν πρωτοεμφανίστηκε το ασιατικό κουνούπι Τίγρης εκεί προς τα νότια, προς Ρέθυμνο και Χανιά. Τώρα είναι βέβαια σε όλη την Κρήτη πλέον. Έτσι ακριβώς το ίδιο θα κάνουμε. Απλά τότε και τα δεδομένα ήταν λιγότερα. Ήρθε, και επειδή όλα αυτά τα είδη είναι χώρο κατακτητικά, δηλαδή όταν θα πάνε σε μια περιοχή, ακόμα και αν δεν υπήρχαν στο παρελθόν, θα εδρεωθούν και θα εκτοπίσουν και τα υπόλοιπα είδη. Άρα λοιπόν δεν το θέλουμε. Δεν το θέλουμε. Η σκέψη και μόνο ότι θα βρεθεί με τρομάζει αυτή τη στιγμή. Δεν το θέλουμε, γιατί στην Ευρώπη έχει κάνει πάρα πολλά προβλήματα, στη Γαλλία με δάκιο πυρετό, και δεν το θέλουμε, ξαναλέω και πάλι. Μέχρι τώρα πάμε πάρα πολύ καλά, το έχουμε αποφύγει. Και βέβαια δεν είναι μόνο οι παγίδες, ελέγχουμε και όλα τα κουραζιερόπλια όσο μπορούμε, να δούμε τι μέτρα παίρνουν. Βλέπουμε τα σχέδια που έχουν για την εντομοκτονία πάνω στα πλοία αυτά, και όσο το δυνατόν βάζουμε φραγμούς για να μην δούμε αυτό το κουνούπι εδώ. Σε ό,τι έχει να κάνει με τους δικούς μας τους χώρους, επιχειρούμε μόνοι μας και προσπαθούμε μόνοι μας με πρόσφορους τρόπους που να μην είναι επικίνδυνους και για εμάς, να διώξουμε εν πάση περιπτώσει τα κουνούπια. Σε διαφορετική περίπτωση, και αν είναι δημόσιοι χώροι και βλέπουμε τι γίνεται, 2-31-0-6-7-8-9-1-0 είναι το τηλέφωνο το οποίο αναφέρατε. Εργάσιμες ημέρες και ώρες όμως, προσοχή, γιατί ακούω κάποια παράπονα πολιτών. Λειτουργεί όσο λειτουργεί και ο δημόσιος τομέας. Κυρίως όμως εμείς προσέχουμε να μην έχουμε πιατάκια, οτιδήποτε με στάσιμο νερό. Προτείνω στους πολίτες που μας ακούνε τώρα να βγουν στον μπαλκόνι τους, να βλύτουν, να δούνε
Και αν βρουν πιατάκι με νερό, ας δούνε μέσα, είναι το χαρακτηριστικό, η προνύφη κάνει αυτό την κίνηση, την χαρακτηριστική, θα δούνε μόνοι τους ότι όντως εκτρέφουν κουνούπια. Έτσι. Η προνύφη είναι χαρακτηριστικό, να το καταλάβετε, αυτά τα μαύρα μικρά που, που κινούνται μέσα στο νερό με μια έτσι, χαρακτηριστική κίνηση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα σας. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.